Περπατούμε τον καινούριο δρόμο που ασφαλτόστρωσαν πριν από μια εβδομάδα από Σανά προς Καλαμωτού, από Σανά προς Φράγμα Σανών. Εδώ έπρεπε να κάνω ένα τεχνικό, δεν το έκανα, η άσφαλτος θα φύγει. Αυτός είναι ο δρόμος ο οποίος πέρυσι ξαναχαράχθηκε από την αρχή, είχε σχεδόν καταπατηθεί ολόκληρος και φέτος ασφαλτοστρώθηκε. Στην άσφαλτο μόλις και με τα βίας χωρούν δύο αυτοκίνητα. Οδηγεί προς Καλαμωτού. Σανά Καλαμωτού. Και εκτιμένη ταχύτητα. Σκάσει γάμο του. Πλησιάζουμε στο τρίστρατο, ακριβώς μπροστά μας, από τη χθεσινή νεροποντή. Πώς δεν έφυγε και άσφαλτος ακόμα, ορίστε. Αυτό είναι. Αυτά είναι τα έργα. Αυτά είναι τα έργα της ελληνικής δημοκρατίας. Εδώ είναι το τρίστρατο. Αριστερά μας πάει προς τον αρχαίο χώρο των Καλυνδίων, είναι 2 χιλιόμετρα. Δεξιά μας πάει προς το Φράγμα. Και ευθεία ο δρόμος, ο ασφαλτοστρωμένος, πάει προς την Καλαμωτό. Εδώ είναι η σχιζοφρένεια των ελληνικών έργων. Ενώ ο δρόμος θα έπρεπε να πάει εδώ, όπου οι τούμπες που φέρνονται απέναντι είναι τα Καλύνδια, δηλαδή ούτε 2 χιλιόμετρα δρόμος. Απ' την άλλη μεριά η Καλαμωτό έχει φέρει άσφαλτο μέχρι στο χώρο των Καλυνδίων, δηλαδή στις τούμπες. Και από εδώ ο δρόμος αυτός οδηγεί προς το Φράγμα. Το Φράγμα των Ασανών. Από το Φράγμα το νερό ανεβαίνει με αντλίες σε αυτόν εδώ το λόφο,
στην κορυφή του οποίου υπάρχει δεξαμενή μεγάλη και από εκεί με φυσική ροή ποτίζεται όλος ο κάμπος των Σανών νότια του λόφου. Το τρίστρατο, ο δρόμος για το φράγμα, περίπου 1 χιλιόμετρο, ο δρόμος προς την Καλαμούτου που ασφαλτοστρώθηκε, θα τον δούμε μέχρι ποιο σημείο, και ο δρόμος προς τα Καλύνδια, τα αρχαία Καλύνδια, τον αρχαιολογικό χώρο, χώρος ενεσκαμμένος, αξιοποιημένος, επισκέψιμος, που περιμένει και αυτός τους τουρίστες ή τους περιηγητές ή τους λάτρεις του είδους να τον επισκεφτούν. Το τρίστρατο, στην ευθεία ο δρόμος οδηγεί στην Καλαμούτο, αριστερά μας εδώ ο δρόμος 1 χιλιόμετρο οδηγεί στον αρχαιολογικό χώρο των Καλυνδίων και από εδώ δεξιά μας ο δρόμος που οδηγεί. Συνεχίζουμε την ευθεία, τον ασφαλτοστρωμένο δρόμο προς Καλαμούτο. Απορούν οι πάντες πώς σχεδιάστηκε αυτός ο δρόμος, ποιος τον έφερε από εδώ. Ενώ θα έπρεπε να βγει από δεξιά μας στο χώρο των Καλυνδιών, των αρχαίων Καλυνδιών. Από εκεί η Καλαμούτου έχει φέρει την άσφαλτο μέχρι τον αρχαιολογικό χώρο. Ο δρόμος των Καλυνδίων προς τα Καλύνδια είναι δρόμος 2 χιλιόμετρων και τελειώναμε με την άσφαλτο. Βγαίναμε στα Καλύνδια, Καλύνδια Καλαμούτου και Καλαμούτου Νέα Πολωνία. Δηλαδή με 2 χιλιόμετρα άσφαλτο από το τρίστρατο τελειώναμε με την πρόσβαση προς την Καλαμούτου, Σανά Καλαμούτου, μέσω αρχαίων Καλυνδίων. Το επαναλαμβάνουμε, υπήρχε σκοπιμότητα, υπάρχει σκοπιμότητα μέσω των αρχαίων Καλυνδίων. Ο χώρος είναι αξιοποιημένος, επισκέψιμος, τουριστικά, και από εδώ που πάμε τώρα μόνο τρακτέρ, βαριά μηχανήματα, θελιζολογιστικές μηχανές και ό,τι άλλο γεωργικό εργαλείο βάλει ο νους σας περνάει από εδώ. Συνεχίζουμε, πάμε σιγά σιγά, η μηχανή γράφει. Η άσφαλτος έχει πέσει πριν από μια εβδομάδα. Σε κάποια σημεία λίγο πιο πάνω, όπως είδαμε, και εδώ αρχίζει η σχιζοφρένεια. Εδώ είναι πραγματικά σχιζοφρένεια. Να κάνουμε λίγο πίσω, να το ξαναπάρουμε από την αρχή.
Εδώ ο δρόμος από τα συνεργεία του αναδασμού σταματούσε. Ο δρόμος, όπως πάμε τη στροφή, εδώ ανοίχτηκε κακήν κακός από την ίδια εργολαβία που πέρυσι άνοιξε το δρόμο και φέτος έριξε την άσφαλτο. Ανοίχτηκε κακήν κακός, το λέμε. Και η σχιζοφρένεια σταματάει εδώ. Εδώ σταματάει. Εδώ είναι το μεγάλο ρέμα, ο Αμήτης ποταμός. Ο δρόμος σταμάτησε εδώ, μόνο και μόνο για να δείξουμε τι υπολείπεται ακόμα, το δυσκολότερο κομμάτι, το οποίο κατά την άποψή μας δεν πρόκειται να γίνει ποτέ, για να ενωθεί αυτός ο δρόμος. Ο δρόμος Σανά Καλαμωτού. Με την Καλαμωτού και από εκεί, όπως λένε οι δήμονες, για την Νέα Πολωνία. Το επαναλαμβάνουμε, δεν μπορούσαμε να πάμε στο Τρίστρατο αριστερά 2 χιλιόμετρα, να συναντήσουμε στα 2 χιλιόμετρα τον ήδη καμωμένο από την Καλαμωτού προς τα Καλίνδια δρόμο ασφάλτινο. Έπρεπε να έρθουμε εδώ σε αυτό το σημείο και από εδώ και κάτω θα πάμε τώρα να βρούμε την άσφαλτο και ο Θεός βοηθός. Αυτός είναι ο χωματόδρομος που θα γίνει άσφαλτος. Πολύ υποψιαζόμαστε ότι εδώ που σταμάτησε η άσφαλτος είναι το όριο νομού Χαλκιδικής και νομού Θεσσαλονίκης. Άρα αυτός ο δρόμος είναι νομός Θεσσαλονίκης, άρα δεν πρόκειται να γίνει ποτέ. Εδώ κατεβαίνουμε στο ρέμα, κατεβαίνουμε στον Αμίτη ποταμό. Ο Αμίτης έχει και την έννοια του φαραγγιού, δεν είναι απλά ποτάμι, είναι ποτάμι φαράγγι. Πάρτε εδώ μια γεύση, τι τεχνικά πρέπει να γίνουν. Εδώ κατεβαίνουμε τον Αμίτη, άλλο κατεβαίνουμε προς τον Αμίτη. Αυτό το κομμάτι είναι αδιάβατο το χειμώνα. Είναι αδιάβατο. Δείτε τι κατεβαίνουμε.
Είμαστε μέσα στην κήτη του ποταμού, που σημαίνει μέσα στην κήτη του ποταμού πρέπει να γίνει κάποια άσφαλτος. Δηλαδή αυτό το πράγμα που πάμε τώρα πρέπει να ξαναχαραχθεί από την αρχή, να κοπούν ενδεχομένως πάρα πολλά από αυτά τα πλατάνια και τα δέντρα που βλέπουμε. Είμαστε μέσα στον Αμίτη ποταμό, προχωρούμε κατά μήκος της κήτης. Η κήτη είναι αριστερά μας. Αυτό το πανέμορφο δάσος των πλατανιών είναι οπωσδήποτε διαδρομή απείρου κάλους. Και εδώ πάμε να περάσουμε την κήτη του Αμίτη κάθετα και να βγούμε ακριβώς απέναντι. Αξίζει να βγούμε λίγο έξω να τον κινηματογραφήσουμε. Είναι ένα πανέμορφο μικρό ποτάμι. Και τώρα πάμε σιγά σιγά να περάσουμε τον Αμίτη ποταμό για να βγούμε απέναντι στην Καλαμωτό. Αυτό το τεχνικό πρέπει να γίνει για να συνδεθεί αυτή η άσφαλτος που κατεβήκαμε, που αφήσαμε πίσω μας, με την άσφαλτο της Καλαμωτός, που οδηγεί προς τη Νέα Πολωνία και από εκεί κατά τα γνωστά στην Εγνατία Οδό ή στην Καβάλα μέσω της παλαιάς Εθνικής Οδού, διεθνούς δρόμου, τώρα αντικαταστάθηκε από την Εγνατία Οδό. Αυτό το πράγμα που ανεβαίνουμε τώρα είναι ο δρόμος που περιμένει να γίνει άσφαλτος από την πλευρά της Καλαμωτούς, δηλαδή του νομού Θεσσαλονίκης. Άμα γίνει ποτέ θα με γράψετε. Και όλα αυτά γιατί οι άνθρωποι αγνόησαν τα 2 χιλιόμετρα να κατεβούν δεξιά στο χώρο των Καλυνδίων, συγγνώμη, αριστερά από το Τρίστρατο στο χώρο των Καλυνδίων, και από το χώρο των Καλυνδίων με τον ήδη υπάρχοντα δρόμο ασφάλτινο να οδηγηθούν είτε προς Εγκλιβέρη είτε προς Νέα Πολωνία. Πρέπει να είναι γύρω στα 4 χιλιόμετρα αυτός ο δρόμος, που πρέπει να γίνει από την αρχή, συν η γέφυρα πρέπει να γίνει στο Αμίτη ποταμό που αφήσαμε πριν από λίγο. Μπροστά μας θα συναντηθούμε με ένα τρακτέρ, ελπίζω να μην τρακάρουμε. Περάσαμε, ευτυχώς δεν έγινε σύγκρουση, δεν έγινε ατύχημα.
Λοιπόν, και μετά πολλών κόπων και βασάνων συναντάμε την άσφαλτο στο όριο του οικισμού της Καλαμωτούς. Εδώ. Ακριβώς εδώ. Εδώ. Αυτός είναι ο δρόμος που πάει προς Πλατανοχώρη και αυτός είναι ο δρόμος που βγήκαμε. Είναι το κομμάτι από Καλαμωτού προς τον αρχαιολογικό χώρο των Καλυνδίων. Είναι άσφαλτο στρωμένο. Εδώ περνάμε ένα μικρό γεφύρι εδώ πάει προς τα Καλύνδια και εδώ πηγαίνει για Σανά. Αντί λοιπόν να φέρουν το δρόμο, την άσφαλτο, από το τρίστρατο που κατεβήκαμε ευθεία και όχι αριστερά, να φέρουν τον δρόμο ακριβώς εδώ σε αυτό το σημείο όπου βρίσκει την άσφαλτο των Καλυνδίων προς Καλαμωτού, επιλέξαν εκείνη τη λύση χωρίς να ξέρει κανένας ή τουλάχιστον να καταλάβει κανείς πώς και γιατί. Η σχιζοφρένεια σε όλο της το μεγαλείο. Αυτό το κομμάτι θα το πάμε τώρα, είναι κατά πολύ μικρότερο από το άλλο, είναι πολύ πιο εύκολο. Το κομμάτι της Καλαμωτούς είναι 500 μέτρα. Από αυτή τη στιγμή, από αυτό το σημείο, ο αμύτης απέχει μόλις 500 μέτρα και επειδή είναι το όριο, ο αμύτης είναι το όριο νομού Χαλκιδικής και νομού Θεσσαλονίκης, μετά η απέραντη όχθη του αμύτη ποταμού είναι Χαλκιδική. Μέχρι να συναντήσουμε από εδώ τον αμύτη είναι Θεσσαλονίκη. Αυτά της Θεσσαλονίκης είναι 500 μέτρα και όχι κάτι χιλιόμετρα που είναι τα άλλα. Πάμε λοιπόν σιγά σιγά να κινηματογραφήσουμε και αυτό το κομμάτι. Όπα, λάθος. Εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε, κινηματογραφούμε. Αυτά τα 500 μέτρα μέχρι τον αμύτη ποταμό, ο οποίος είναι μπροστά μας. Ο αρχαιολογικός χώρος των Καλυνδίων είναι ακριβώς εκεί. Αυτό είναι το υπόστογο. Η τούμπα και το υπόστογο του αρχαιολογικού χώρου. Το υπόστογο του αρχαιολογικού χώρου των Καλυνδίων. Και μπροστά μας ο δρόμος για τον αμύτη και στη συνέχεια για τα Σανά.
δρόμος πανεύκολος στην κατασκευή, μικρός. Πάμε. Μπροστά μας ο Αμήτης, οι τούμπες των Καλυνδίων ή αλλιώς Ακρόπολη των Καλυνδίων, και το υπόστεγο, μεγάλο υπόστεγο των ανασκαφών. Μπροστά από το υπόστεγο η αγορά των Καλυνδίων. Κατεβαίνουμε να μπούμε στο φαράγγι του Αμήτη. Η πινακίδα μπροστά μας πληροφορεί για το αρχαιολογικό χώρο. Είμαστε ακόμα στο νομό Θεσσαλονίκης. Εδώ είναι το όριο, η κύλη του ποταμού είναι το όριο του νομού Θεσσαλονίκης με το νομό Χαλκιδικής. Κατεβαίνουμε, πρέπει να κατεβούμε σιγά σιγά γιατί έγιναν ζημιές εδώ με τα νερά, με τις βροχές. Και περνάμε αυτό που βλέπουμε μπροστά μας είναι το αντλιοστάσιο των Σανών και μπήκαμε στο κτηματολόγιο Σανών.